Χειμώνας 1824. Η πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα του 1824 είναι ιδιάζουσα, μιας και η κυβέρνηση Κουντουριώτη προσπαθεί να αντιμετωπίσει τη σωρία εσωτερικών δυσχεριών που επικρατούν. Τούρκοι και Αιγύπτιοι γνωρίζουν πολύ καλά ότι η Ελλάδα αδρανεί στρατιωτικά τη δεδομένη στιγμή. Έτσι, ο Ιμπραήμ στρατολογεί άνδρες και ετοιμάζει αποθήκες με τρόφιμα και πολεμοφόδια, ώστε να είναι κατάλληλα προετοιμασμένος για τις αποβάσεις που έχει ήδη αποφασίσει να κάνει στην Πελοπόννησο. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Ο Ιμπραήμ ήδη από την 22η Δεκεμβρίου του 1824 φτάνει στη Σούδα και την επόμενη κιόλας ημέρα αναχωρεί με 37 πολεμικά και τα περισσότερα μεταγωγικά του πλοία για Ρόδο. Στη συνέχεια παραλαμβάνει 5.000 Αιγύπτιους από τη Μικρά Ασία και στρατολογεί Τούρκους της Κρήτης. Στο διάστημα αυτό, ο ελληνικός στόλος βρίσκεται ανέτοιμος, καθώς η κυβέρνηση προετοιμάζει εκστρατεία κατά της πόλης της Πάτρας και συγκεκριμένα των πολιτικών αντίζηλων του Κουντουριώτη, Ανδρέα Ζαΐμη και Ανδρέα Λόντο. Ενώ λοιπόν η κυβέρνηση ασχολείται με την οργάνωση της εν λόγω εκστρατείας, ο Ιμπραήμ αποβιβάζει την 11η Φεβρουαρίου του 1825 τα πρώτα του στρατεύματα στην Πελοπόννησο, ήτι 4.000 πεζούς, 400 τακτικούς υπείς, καθώς και άτακτους χωρίς καμία αντίσταση. Οι περισσότερες στρατιωτικές μονάδες διοικούνται από Γάλλους αλλά και Ιταλούς αξιωματικούς. Η είδηση της απόβασης του Ιμπραήμ εξαπλώνεται γρήγορα, χωρίς όμως να κάνει εντύπωση στους Έλληνες, αφού δεν έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα τον φοβερό κίνδυνο που τους απειλεί. Ωστόσο, η εν λόγω είδηση δημιουργεί πολεμική ατμόσφαιρα, καθώς όλοι σπέβδουν να βοηθήσουν στον αγώνα. Ο Ιμπραήμ από την άλλη δεν χάνει καθόλου χρόνο και την επόμενη κιόλας της αποβάσεώς του προελάβνει προς το νεόκαστρο της Πύλου, όπου είχαν μόλις οχυρωθεί μερικοί Έλληνες. Έτσι, αφού αναγνωρίζει τον τόπο, γυρίζει στη Σούδα τα πλοία του προκειμένου να του φέρουν ενισχύσεις. Η ελληνική κυβέρνηση, σαν να ξυπνά πολύ θαργό, ματαιώνει την εκστρατεία στην Πάτρα και στέλνει στη Μεθόνη 8.000 άντρες υπό την ηγεσία σπουδαίων οπλαρχηγών. Πριν την απόβαση του Ιμπραήμ εξοπλίζονται 12 υδραϊκά, 6 σπετσιώτικα και 4 ψαριανά πλοία. Στις 4 και 5 Μαρτίου εκπλέει προς συνάντηση του Αιγυπτιακού στόλου η πρώτη μοίρα της Ύδρας με 20 πολεμικά και 7 πυρπολικά υπό τον Μιαούλη, για να επιτεθεί εναντίον του τουρκικού στόλου που επρόκειτο να βγει από τα στενά των Δαρδανελίων με σκοπό να καταλάβει τη σφακτηρία. Επικεφαλής της εκστρατείας τίθεται ο Κουντουριώτης, παίρνοντας μαζί του τον Μαυροκορδάτο, και διορίζει αρχιστράτηγο τον ναυτικό Κυριάκο Σκούρτη, άνδρα με μικρές στρατιωτικές γνώσεις, παραμερίζοντας σπουδαίους οπλαρχηγούς όπως τον Καραϊσκάκη, τον Καρατάσο, τον Κίτζο Τζαβέλα και άλλους. Έτσι ο Κουντουριώτης ξεκινά στις 16 Μαρτίου από το Ναύπλιο για να φτάσει στις 5 Απριλίου έξω από το χωριό Κρεμμύδι, όπου και τον περίμεναν ανυπόμονα οι Έλληνες οπλαρχηγοί, ακμαίοι ηθικά και έτοιμοι για την πρώτη τους νίκη. Στο μεταξύ, σε διάφορους τόπους της περιοχής γύρω από τα μεσσηνιακά κάστρα διαδραματίζονται αλλεπάλληλες συγκρούσεις και μάχες μεταξύ Ελλήνων και Αιγυπτίων. Στόχος των Ελλήνων είναι να καθυλώσουν τις δυνάμεις του Ιμπραήμ στη Μεσσηνία, εξωθώντας τες προς τη θάλασσα και έτσι να τις αναγκάσουν να εγκαταλείψουν τα πελοποννησιακά εδάφη. Παράλληλα, ο Αιγύπτιος στρατηγός φροντίζει να εδραιωθεί στη νότια Μεσσηνιακή Χερσόνησο, ώστε να εξασφαλίσει την επικοινωνία Μεθόνης-Κορώνης και συνάμα να οχυρώσει το στενό Μεθόνης-Νεοκάστρου. Κύριοι στόχοι του αποτελούν το Νεόκαστρο και το ανοχήρωτο Παλαιόκαστρο, ώστε έπειτα να κινηθεί ανενόχλητος για τον έλεγχο του μικρού νησιού της Φακτηρίας, το οποίο διαθέτει πρώτης τάξεως λιμάνι και ελέγχει την είσοδο των πλοίων σε αυτό. Ωστόσο, για τον ίδιο λόγο, οι ελληνικές δυνάμεις έχουν καταλάβει ήδη το νησί. Στο μέτωπο του Νεοκάστρου, ο Ιμπραήμ, ήδη πριν την άφιξη των ενισχύσεων που έχει καλέσει, ξεκινά την πολιορκία του Νεοκάστρου, βομβαρδίζοντας το νυχθημερών.
Έτσι γίνεται ξεκάθαρο πλέον στους Έλληνες ότι ο Ιμπραήμ επιθυμεί την κατάληψη και του Παλαιοκάστρου, ώστε να αποτραπεί ο ανεφοδιασμός του Νεοκάστρου από εκεί. Οι Έλληνες πλέον καταλαβαίνουν ότι η κατάσταση ολοένα και δυσχεραίνει και έτσι ζητούν βοήθεια από το Γενικό Ελληνικό Στρατόπεδο. Χωρίς να βρουν όμως κατανόηση, τρέχουν και μηνύουν στον Μακρυγιάννη, ο οποίος βρίσκεται στους Γαργαλιάνους, τα περιστατικά. Ο Μακρυγιάννης, εμφανώς αγανακτισμένος από την απραξία του στρατού, δέχεται με προθυμία να πιάσει θέσεις μάχης μαζί με τους άντρες του, στείνοντας τα μπούρια γύρω αλλά και εμπρός από την πύλη του Παλαιοκάστρου. Στα μέσα Μαρτίου, ο Ιμπραήμ αποφασίζει να κινηθεί για πρώτη φορά σε εκ του συστάδιν σύγκρουση με τους αντιπάλους του, την οποία και αποκρούν οι Έλληνες υπό τον Μακρυγιάννη, με τεράστια επιτυχία αποθώντας τους Αιγυπτίους προς τον Νεόκαστρο. Μετρώντας τουλάχιστον 70 νεκρούς έως εκείνη τη στιγμή, ο Ιμπραήμ διατάζει στις 15 Μαρτίου δύο φάλαγγες του να επιτεθούν, η μία στην ομάδα του Χατζηχρήστου κοντά στο Νεόκαστρο και η άλλη να προσβάλλει τη μικρή και απομονωμένη δύναμη του Καρατάσου στη θέση Σχοινόλακα. Εναντίον των 4 ταγμάτων που συναποτελούν την πρώτη φάλαγγα, ορμούν γεμάτοι ενθουσιασμό και υπέρμετρη τόλμη οι άντρες του Χατζηχρήστου και άλλων νέων καπεταναίων πριν λάβουν διαταγές, εμφανώς παρακινούμενοι από την επιτυχία του Μακρυγιάννη. Η βιαστική αυτή κίνηση όμως του στοιχίζει, μετρώντας 150 νεκρούς. Ωστόσο, οι απώλειες των Αιγυπτίων είναι εξίσου σημαντικές, καθώς αν αναλογιστεί κάποιος μεταξύ των τραυματιών, βρίσκονταν αξιωματικοί όλων των βαθμίδων, καθώς και ο Κεχαγιάμπεϊς του Ιμπραήμ. Απέναντίας, οι Μακεδόνες, πιο ψύχρεμοι και επιθαρχημένοι, περιμένουν καρτερικά τις διαταγές του επικεφαλής τους, οχυρωμένοι μέσα στα σπίτια του Σχοινόλακα. Στις 16 Μαρτίου, ένα ολόκληρο τάγμα Αιγυπτίων εισέρχεται ανενόχλητο στο χωριό, όταν ξαφνικά τα ελληνικά πυρά πέφτουν εύστοχα πάνω τους ως καταιγισμός. Για 4 ολόκληρες ώρες οι Αιγύπτιοι προσπαθούν λυσαλέα να εκτοπίσουν τους Έλληνες από τα σπίτια, μάταια ωστόσο, καθώς υποχωρούν άτακτα σε κακή κατάσταση, αφήνοντας πίσω τους πολλούς νεκρούς και λοχοφόρα όπλα. Οι Έλληνες, ενωμένοι, προβάλλουν εμφανώς στεναρή αντίσταση και φαίνεται πως είναι έτοιμοι να αποκρούσουν κάθε επίθεση των Αιγυπτίων. Παρ' όλα αυτά, ο Αιγύπτιος στρατηγός δεν είναι διατεθειμένος να εγκαταλείψει την επίμονη προσπάθειά του για κυριαρχία τόσο εύκολα.